Εδώ, εγώ θέλω να ξέρω μερικά πράγματα. Εδώ, όλοι που βγαίνουν στην τηλεόραση, όλα αυτά είναι ψέματα. Δεν πιστεύω κανένα. Γιατί δεν είναι σωστοί άνθρωποι. Μόνο για την τσέπη τους και τίποτα άλλο. Από και εμένα τι κάνανε. Κάνανε έργα, φτιάξανε, κάθονται κολοκύθια. Όλα ψέματα. Και περιπέρουν τον κόσμο και έρχονται ξένοι εδώ και δεν έχουν σωστά πράγματα. Μόνο για την πάρτι τους. Εμείς τι να κάνουμε. Πώς θα ζήσουμε. Όλοι είναι γαϊδούρια. Τίποτα σωστοί ανθρώποι. Μόνο για την τσέπη τους και σέβονται για την πάρτι τους. Εμείς τι κάνουμε. Με συγχωρείς. Το δίκιο μας μιλάμε. Πού να το βρούμε το δίκιο μας. Εκεί που μιλάνε χαλάσχεται τα γαλάνια σου. Κάτσε κάπου το σωστό μιλάμε. Όχι το λάθος. Όχι και μου βγαίνουν και μου κάνουν κλογιές και ιστορίες. Κολοκύθια. Δεν πιστεύω κανένα. Το Θεό πιστεύω και κανέναν άλλο. Και σωστοί οι ανθρώποι. Κρίμια. Ωραία και καλά. Όχι από εκεί πέρα να μιλάνε. Να βγαίνουν με τα κοστούμια. Θεέ μου βοήθησέ με να είμαι καλά εγώ. Και στα ανάθεμα που τους είχε και που τους έκανε. Γιατί όλοι μόνο για την τσέπη τους σκέφτονται. Όχι για αυτό. Γιατί να σου πω, όλοι είναι 100% έχει και καλούς, έχει και λάθος. Δεν είναι όλοι σωστοί. Μόνο σκέφτονται γιατί να πάνε να δασκεδάσουν, να χορέψουν, να γλεντήσουν και ιστορίες. Και δεν σε ξέρουν αύριο, καθόλου. Ντροπή τους, συγγνώμη, γιατί εγώ αυτά που λέω είναι αληθινά. Γιατί όλοι οι άλλοι είναι ψεύτες. Κανένας αληθινός. Το σωστό μιλάω. Ναι, η ιστορία μου εμένα, ότι τράβηξα τη ζωή μου δεν την τράβηξε κανένας άλλος. Τι έκανε. Κάνανε έργα, φτιάξανε τα πάντα, βοδίξανε, μου δώσαν ψωμί, αέρα, κοπανιστό. Ναι, αυτά, γιατί δεν μιλάνε αυτά. Μόνο μιλάνε και κουβεντιάζουν τα ψέματά τους. Αυτά είναι αηδίες για μένα. Δεν μ' αρέσει τίποτα. Τι κάνουνε, Σαμαρά λέγε κάτι. Ας το διάλο που τα σήκει και μας έκανε. Γιατί δεν βγαίνουν να τους κλείσουν μέσα. Γιατί δεν βγαίνουν τους πολιτικούς να τους κλείσουν μέσα. Να τους κλείσουν τούτο. Γιατί κάνουν τις βλακίες και βάζουν κοκούλες και χολαφυλάκες και κάνουν τους χασούς. Και μόνο τσιγαράκι και καφεδάκι και τίποτα άλλο. Μαλακίες κάνουνε. Δεν κάνουν σωστά πράγματα. Αυτό είναι το σωστό. Από εκεί και μέρα να βάλουν τα πράγματα να είναι σωστά. Όχι μαλακίες και αηδίες και κορώδιες. Γιατί όλοι όμως κάνουν για την πάρτι τους. Ναι, κάτσε εσύ αυτό. Το σωστό μιλάμε.